Ναι, έλα κοριτσάκι μου. Σου είπα να μην με ξανανοχλήσεις. Μη φωνάει σε παρακαλώ. Είμαι στο νεκροταφείο. Πού? Σήμερα 4:35 άφησε την τελευταία της πνοή. Ελπίζω αυτή τη φορά να μου λες αλήθεια. Ματάκια μου, και να ήθελα να σου πω ψέματα δεν ωφελεί πια. Ήδη οδεύει προς την τελευταία της κατοικία. Καλά, πού είσαι τώρα? Το πιο κοντινό νεκροταφείο ποιο είναι? Ευχαριστώ. Δεν είναι ανάγκη, κοριτσάκι μου. Έρχομαι σου λέω, πού είσαι? Στο νεκροταφείο Αμαρουσίου. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω τώρα. Αν θέλεις έλα. Ναι, μόνος είμαι και συντετριμμένος, δεν καταλαβαίνεις. Δεν έχει νόημα πια τίποτα για μένα. Ναι, γεια σου. Μήπως έχετε ένα πένθος? Θα σου κάνω μια μικρή περίληψη. Καταρχήν είναι μέσα ένας παππούς και μια γυναίκα, έτσι. Ναι, η κόρη της και ο άντρας της. Εγώ ξέρεις ποιος είμαι, φίλε? Πού θες να ξέρω? Ο άλλος της γιος. Και τότε γιατί δεν είσαι μέσα? Πού να στα λέω. Έτσι όπως με βλέπεις, τώρα μόλις έχω έρθει από Αμερική. Ο πραγματικός μου πατέρας έχει πεθάνει. Αυτός που είναι μέσα είναι ο δεύτερος της άντρας, ο οποίος όταν ήμουν μικρός με έδερνε και αναγκάστηκα και έφυγα για Αμερική. Για να μην στα πολυλογώ, εκεί πρόκοψα, παντρεύτηκα και προχτές μαθαίνω ότι η μητέρα μου πέθανε. Και ήρθα κατευθείαν εδώ. Τι λέει ρε παιδάκι μου? Και τι θες από μένα? Φίλε μου, η γυναίκα μου είναι Ελληνοαμερικάνα. Όπου να είναι θα έρθει, έμεινε στο ξενοδοχείο να φρεσκαριστεί λιγάκι. Δεν ξέρει ότι η μητέρα μου ξαναπαντρεύτηκε και τη λέγανε Γιαννοπούλου. Και βέβαια δεν θα της αρέσει καθόλου. Με έχεις μπερδέψει. Κάντε μου λιανά. Τι ακριβώς θέλεις από μένα? Τώρα που θα έρθει η σύζυγός μου και αφού τελειώσει η ταφή, θα έρθεις και θα μου πεις: κύριε Χατζηγιώργη, τα συλληπιτήριά μου για τη μητέρα σας. Ήτανε εξαιρετική κυρία. Κύριε Χατζηγιώργη, συλληπιτήρια για τη μητέρα σας. Ήταν εξαίρετος άνθρωπος. Μπράβο, αυτό είναι. Μετά θα χαιρετήσει τη σύζυγό μου με υπόκλιση, θα της φιλήσει το χέρι και αυτό είναι όλο. Και τι θα κερδίσω? 10.000. 20. 15. Έγινε. Και τσιμουδιά μόνο, είναι το θέμα πολύ λεπτό. Καταλαβαίνω. Μανούλα μου, πάει Μανούλα μου. Κουράγιο. Καλύτερα γιατί βασανίστηκε πολύ. Αχ, Παναγία μου, δώσε μου δύναμη. Αυτή η άχρηστη χειρούργος την έφαγε, δεν την προλάβαμε. Έλα σώπα, κουράγιο. Αχ, Παναγία μου, δεν θα τα αντέξω, δεν μπορώ. Κουράγιο. Ο πιο άγιος άνθρωπος στον κόσμο ήτανε πάντα με το χαμόγελο. Όλες οι μάνες έτσι είναι. Αχ, κοριτσάκι μου, εσύ είσαι τυχερή, η δικιά σου ζει ακόμα. Αχ, τι θυμάμαι που μου έλεγε: παιδάκι μου, να προσέχεις τις γυναίκες. Ψυχραιμία. Ησυχία παρακαλώ, σεβαστείτε τον νεκρό. Ποιος είναι αυτός? Αχ, που πας στήριγμα της ζωής μου. Έχεις εμένα. Ναι, αλλά εσύ δεν με πιστεύεσαι και σπαράζει η καρδούλα μου. Φταίς κι εσύ όμως. Αχ, έφυγε με τον καημό να με δει γαμπρό. Εσύ έλεγες πως δεν ήθελε να έχει άλλη γυναίκα στο σπίτι. Κακομοίρα ήθελε να μου βρει η ίδια μια νύφη. Ναι, ξέρω. Καμιά καλόγρια. Μη μιλάς έτσι, κοριτσάκι μου, γριά γυναίκα ήταν, είχε τις ιδιοτροπίες της. Σας παρακαλώ, κάντε λίγο ησυχία. Αχ, πώς να είναι άραγε τώρα εκεί πάνω? Αχ, η μανούλα μου στον παράδεισο θα είναι μαζί με τα αγγελούδια. Άγιος άνθρωπος ήτανε. Έχω ακούσει πως η ψυχή γυρίζει πάντα στο σπίτι που έμενε το σώμα.
Μανούλα μου. Μα τι έπαθες? Τι έπαθες? Κοριτσάκι μου, νευρικό είναι. Μα λίγο σεβασμός δεν υπάρχει. Αντρέα, τι κάνεις, τρελάθηκες? Τι να κάνω, νευρικό με έπιασε. Σταματήστε επιτέλους, ντροπή! Σιωπή, αντίχρηστη. Καλά, μόνο αυτό το σόι έχεις? Ήταν μοναχικός άνθρωπος η μητέρα. Αυτή ποια είναι? Ετεροθαλής αδερφή της. Δεν μιλιόντουσαν καν. Συλληπιτήρια. Συλληπιτήρια. Ήταν τόσο καλός άνθρωπος. Τι ξέρατε? Τι είναι αυτά που λες, Μπαρμπακώστα? Δεν με λένε Κώστα, Γιώργο με λένε. Ποιος είναι αυτό? Ένας θείος. Τα έχει εντελώς χαμένο ο φουκάρας. Κάθε φορά που τον φωνάζω Μπαρμπακώστα μου απαντάει με άλλο όνομα. Κύριε Χατζη Γιώργη, τα συλληπιτήρια μου για τη μητέρα σας. Ήταν εξαιρετική γυναίκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με το θέμα μας τι θα γίνει? Ποιο θέμα μας? Α, δεν θέλω τέτοια, δεν θέλω τέτοια. Α, ναι. Καλά. Πηγαίνετε στο κηλικείο και θα έρθουμε. Α, δεν πειράζει, θα έρθω κι εγώ μαζί.